Τι έγινε, εγώ είμαι ο Οδυσσέας. Νίκο, τι έπαθες, δεν με γνωρίζετε. Τι έγινε, πού πήγαν όλοι. Είμαι μόνος μου, κρυώνω, διψάω, δεν ξέρω τι να κάνω. Βρωμιάρα! Να πάρω το κεφάλι της. Φύγε σου λέμε, δεν καταλαβαίνεις, φύγε λέμε. Αυτό σου άξιζε. Γιατί μου γίνονται όλα αυτά. Εγώ πάντα ήμουν το καλύτερο παιδί. Ποτέ δεν έχω κάνει ούτε ένα λάθος. Κύριέ μου, σας παρακαλώ, μπορείτε να μου δώσετε μια δουλειά. Δεν έχω τίποτα να σου δώσω. Φύγε από εδώ. Όχι, όχι κύριε, μην με διώχνετε έτσι. Απλώς θέλω μια δουλειά.